Σε αυτό το σημείο θέλω να καλωσορίσω εδώ στο κεντρικό στούντιο του SBC τον κύριο Χάρη Αναστασιάδη, εσωτερικό ελεγκτή φορολογικό σύμβουλο της Alpha Tax Auditors and Consultants. Κύριε Αναστασιάδη, καλώς ήλθατε. Ελπίζω να είπα σωστά το όνομα της εταιρείας. Και βέβαια ο λόγος που σας προσκαλέσαμε και ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνετε είναι το 4ο ετήσιο φορολογικό συνέδριο που ξεκινά την Πέμπτη, θα είναι βέβαια ημερήσιο, στη Μεγάλη Βρετανία, στο κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας, με θέμα η ευφυής φορολογική πολιτική και το συγκριτικό της πλεονέκτημα και βασικό ομιλητή βέβαια τον κύριο Αντώνη Μπέζο, τον Υφυπουργό Οικονομικών, ο οποίος σήμερα με τον κύριο Λογοσκούφη παραδίδουν και τον προϋπολογισμό του 2008. Πριν προχωρήσω σε ερωτήσεις, να πω ότι εσείς θα είστε ένας από τους βασικούς ομιλητές με θέμα της ομιλίας σας μη ανταποδοτική φόρη, τέλη και εισφορές υπερτρίτων, πρόσθετες επιβαρύνσεις φορολογικού χαρακτήρα. Ξέρετε, κύριε Αναστασιάδη, όταν ακούμε φοροτεχνικός και σύμβολος φοροτεχνικών, μας πιάνει η καρδιά μας όλους πλέον. Δηλαδή, με την εφορία γενικά νομίζω ο Έλληνας πολίτης έχει αποκτήσει μια φοβία, η οποία νομίζω κακώς την έχει αποκτήσει, γιατί όπως θες στον γιατρό, όταν κάτι δεν πάει καλά με την υγεία σου, έτσι και για τα οικονομικά σου, θα πρέπει πλέον να έχεις ένα σύμβουλο φοροτεχνικό για να σε βοηθήσει, γιατί νομίζω ακόμη και όσοι έχουμε σπουδάσει οικονομικά, δύσκολα μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα με τον κικαίον αυτόν, όσο εσείς που είστε εξειδικευμένοι άνθρωποι και τεχνοκράτες πάνω σε αυτό το θέμα, δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Κύριε Ντόκα, καταρχήν να καλημερίσουμε και εμείς με τη σειρά μας εσάς και τους τηλεθεατές σας και να ευχαριστήσουμε για την ευγενή σας πρόσκληση. Το σίγουρο είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά βήματα τα οποία θα πρέπει και μπορούν να γίνουν όσον αφορά την εμπέδωση της λεγόμενης φορολογικής συνείδησης από τους φορολογούμενους, αλλά και τη συνειδητοποίηση ότι η επαφή με την εφορία δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει είτε να τους τρομάζει είτε και να τους αποτρέπει από το να διατηρήσουν την κατά το δυνατόν ειλικρινή παρουσίαση της εικόνας τους και έτσι να συμβάλλουν με τον δικό τους τρόπο και στην πάταξη του φαινομένου της φοροδιαφυγής. Πώς γνωστό, ταλανίζει την Ελλάδα τις τελευταίες δεκαετίες. Υπολογίζεται ότι η φοροδιαφυγή στην Ελλάδα ανέρχεται περίπου στο 35% του ακαθαρίστου εθνικού προϊόντος. Γι' αυτό και τα βάρη πέφτουν πλέον στους μισθωτούς και συνταξιούχους, οι οποίοι είναι και οι μόνοι οι οποίοι μπορούν να ελεγχθούν, ας πούμε, από το σύστημα. Ενώ φαντάζομαι οι ιδιώτες είναι λίγο τα πράγματα πιο δύσκολα. Δεν θα συμφωνήσω απόλυτα ότι είναι οι μόνοι οι οποίοι μπορούν να ελεγχθούν. Σίγουρα ο ελεγκτικός μηχανισμός, έτσι όπως είναι σήμερα δομημένος, μπορεί να εξυγχρονιστεί και να κάνει κάποια βήματα προσαρμογής σε σύγχρονες ελεκτικές μεθόδους και διαδικασίες. Όμως δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω ότι είναι μόνο οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι που σηκώνουν τα βάρη. Αν μελετήσει κανείς τα στατιστικά δεδομένα του προϋπολογισμού, θα διαπιστώσει ότι ένα ποσό αμέσων φόρων της τάξης του 40 έως και 45% προέρχεται από τη φορολογία των νομικών προσώπων, ενώ μια και εμπίπτει και στο εύρος του θέματος που θα αναπτύξω στα πλαίσια του 4ου φορολογικού συνεδρίου, υπάρχει μια σειρά, μεγάλη σειρά, πάνω από 400 λοιπές φορολογίες, οι οποίες διεκπεραιούμενες μέσα από τις συναλλαγές κατ' ουσίαν αυξάνουν το κόστος και άρα εμέσως βαρύνουν τις επιχειρήσεις. Επομένως θα έλεγε κανείς ότι η συνδρομή των νομικών και των φυσικών προσώπων είναι συνολική. Όμως, οπωσδήποτε υπάρχει μεγάλο έδαφος για διαφοροποιήσεις στις ελεγκτικές διαδικασίες. Ωραία. Λοιπόν, εμείς σας καλέσαμε εδώ στο μοναδικό οικονομικό κανάλι της χώρας. Δεν θα σας ζητήσω να απαντήσετε σε ερωτήσεις τηλεθεατών για τα φορολογικά. Αυτό το κάνουν άλλες εκπομπές, άλλα κανάλια. Εμείς θα πάμε στην ουσία του θέματος. Ως ένας άνθρωπος επιστήμων, φοροτεχνικός, να δούμε λίγο τη φορολογική πολιτική, πώς είναι σήμερα για τις μεγάλες επιχειρήσεις στην Ελλάδα, κύριε Αναστασιάδη. Πολύ ωραία. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι η φορολογική πολιτική τις τελευταίες δεκαετίες στην Ελλάδα, δέσμια ίσως της δημοσιονομικής και της πρακτικής διάστασης που μοιραία ενσωματώνει, δεν έχει σαφή και σταθερό προσανατολισμό όσον αφορά την παροχή ευδιάκριτων κινήτρων για την εγκατάσταση και ανάπτυξη μεγάλων επιχειρήσεων ή και ομίλων στην Ελλάδα. Αυτό δεν συμβαίνει σε μια περίοδο όπου στο διεθνές φορολογικό πεδίο είναι ραγδαίες οι αλλαγές λόγω αφενός της παγκοσμιοποίησης της οικονομίας, η οποία πλέον έχει καταστήσει πολύ εύκολα αναγνώσιμες αλλά και διαγνώσιμες τις εθνικές οικονομίες όσον αφορά την στόχευση σε μια χώρα προορισμού προς επένδυση, αλλά μπορούμε να το δούμε και στα πλαίσια της ευρύτερα γειτνιάζουσας νοτιοανατολικής Ευρώπης και της περιοχής των Βαλκανίων, που είναι η φορολογική γειτονιά μας, θα έλεγε κανείς, όπου τα τελευταία χρόνια δομούνται πολιτικές κινήτρων φορολογικού χαρακτήρα σε συνδυασμό με ένα σταθερό προσανατολισμό στην προσέλκυση και την ενθάρρυνση ξένων μεγάλων επενδύσεων. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι στην παρούσα φάση υπάρχει μία μάλλον αμφίθυμη και επιφυλακτική αντιμετώπιση των μεγάλων επιχειρήσεων. Σε ορισμένες δε περιπτώσεις διακρίνει κανείς μέτρα τα οποία λειτουργούν ως αντικίνητρα έναντι άλλων μέτρων που είχαν ληφθεί καταρχήν με στόχο να ενθαρρύνουν τις επενδύσεις. Εδώ χαρακτηριστικά θα θέλαμε να αναφερθούμε στην επελθούσα μείωση του φορολογικού συντελεστή, του ονομαστικού φορολογικού συντελεστή των επιχειρήσεων από το 35% στο 25% την τελευταία τριετία.
Ένα μέτρο το οποίο αναμφίβολα υπήρξε προς τη θετική κατεύθυνση όσον αφορά την ενθάρρυνση επενδύσεων και εγκατάστασης ξένων επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Όμως, το μέτρο αυτό αντισταθμίστηκε, για να μην πει κανείς ότι τελικά ακυρώθηκε σε παρόντα χρόνο, με την σχεδόν ταυτόχρονη αύξηση της προκαταβολής έναντι φόρου επόμενης χρήσης από το 50% στο 65%, ενώ ήδη και εν ώψη και της σημερινής κατάθεσης του προϋπολογισμού είναι σε όλους γνωστό ότι μελετάται η αύξηση της προκαταβολής στο 80% ή και σε ορισμένες περιπτώσεις, λόγω χάρη τραπεζών, στο 100%. Βέβαια. Επομένως, από το συνδυασμό αυτών των δύο μέτρων και σε όρους ταμειακής ροής, αντιλαμβάνεται κανείς ότι όποιες ωφέλειες επήλθαν από τη μείωση του φορολογικού συντελεστή μετατίθενται χρονικά, αν μη τι άλλο. Ενώ ταυτόχρονα γεννάται και μια επιφυλακτικότητα της επιχειρηματικής επενδυτικής κοινότητας, η οποία σίγουρα έχει έναν όχι θετικό αντίκτυπο στην ανάγκη για ενθάρρυνση εγκαταστάσεως ξένων επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Επίσης, μια δεύτερη εξέλιξη, η οποία πιστεύω ότι αξίζει της προσοχής και του σχολιασμού μας, είναι η πρόσφατη ψήφιση της τροπολογίας για την απόδοση κατ' ουσίαν φόρων, οι οποίοι δεν είχαν λογιστεί, εν ώψη σχηματισμού αφορολογήτων αποθεματικών από επιχειρήσεις με βάση το νόμο 3220/2004. Ναι. Αξίζει να σταθούμε ιδιαίτερα και να επισημάνουμε ότι η νομοθετική αυτή εξέλιξη απετέλεσε απόρρια μιας κοινοτικής οδηγίας, η οποία όμως έκανε τι? Διέκρινε τους δικαιούχους που είχαν εφαρμόσει τη σχετική διάταξη σε μικρούς, περίπου 3.400 τον αριθμό επιχειρήσεις, από τις οποίες δεν αναζητείται ο φόρος, ενώ για τις μεγάλες, περίπου 200 τον αριθμό, επιφύλαξε μια διαφορετική αντιμετώπιση, ζητώντας είτε μερική είτε ολική επιστροφή του φόρου και μάλιστα εντόκως. Μάλιστα. Ομιλούμε δε για μια φοροδοσία της τάξης των 200 περίπου εκατομμυρίων ευρώ. Εδώ θα πούμε ότι θα πρέπει να διατηρήσουμε κάποιες επιφυλάξεις όσον αφορά και την συνταγματικότητα αυτή καθεαυτή της διάταξης, καθώς επιφυλάσσει μια διαφορετική μεταχείριση σε φορολογουμένους αναλόγους μεγέθους, αφετέρου γιατί παραπέμπει εμέσως σε φορολόγηση εισοδημάτων παρελθουσών χρήσεων, παρουσιάζοντας έτσι στοιχεία αναδρομικότητας, η οποία ως έννοια γενικά αντίκειται στις συνταγματικές διατάξεις. Μάλιστα. Γεννάται δε και ένα θέμα, ουσιώδες κατά την άποψή μας, ελέγχου χρηστής διοίκησης, γιατί όσοι εφήρμοσαν τη συγκεκριμένη διάταξη και προέβησαν στο σχηματισμό των αφορολόγητων αυτών επαθηματικών, ακολούθησαν νομοθετική διάταξη. Έτσι, βέβαια. Υπάρχουν επομένως σωρία αποφάσεων του Συμβουλίου Επικρατείας, αλλά και κείμενες φορολογικές διατάξεις, οι οποίες, αν μη τι άλλο, γεννούν ένα ερώτημα για αυτή την εξέλιξη. Μάλιστα. Τώρα, ναι, ολοκληρώστε. Ναι. Να ολοκληρώσουμε βάζοντας στο πλαίσιο της σκόπευσης του περιβάλλοντος για τις μεγάλες επιχειρήσεις και την λειτουργία του φορολογικού ελέγχου, εξετάζοντας τον εντεταγμένο στα πλαίσια μιας πληρέστερης και συνολικά εξεταζόμενης φορολογικής πολιτικής. Θα διαπιστώσουμε ότι οι μεγάλες επιχειρήσεις δεν την χάνουν κάποιες διαφορετικής αντιμετώπισης από τις ελεγκτικές αρχές, άρα και μοιραία περνάνε μέσα από ελεγκτικές διαδικασίες που είναι και αυτές δέσμιες του σε όλους μας γνωστού κώδικα βιβλίων και στοιχείων, και εδώ να επισημάνουμε ότι η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα μέλος του ΟΣΑ που διαθέτει ένα τέτοιο νομοθέτημα, κώδικα βιβλίων και στοιχείων. Εύκολα λοιπόν μπορεί να καλείς να αντιληφθεί ότι ο φορολογικός έλεγχος συνήθως εξελίσσεται μέσα από μια τυπολατρική προσέγγιση των συναλλαγών, υποχρεώνοντας τόσο τον ελεγκτικό μηχανισμό όσο και τις επιχειρήσεις να διαθέτουν ατέλειωτες ανθρωποώρες σε μια στόχευση ελέγχου με αμφίβολα τελικά και μάλλον αναντίστοιχα φοροδοτικά αποτελέσματα, ενώ την ίδια στιγμή οι επιχειρήσεις αυτές κατά τεκμήριο διαθέτουν πλήρως οργανωμένες λογιστικές φοροτεχνικές υπηρεσίες, είναι υποχρεωμένες για μια συνετότατη παρακολούθηση των συναλλαγών τους, καταρχήν για δικούς τους διαχειριστικούς λόγους, και μια τελευταία παράμετρος που κανείς μπορεί να επισημάνει είναι ότι στους πολυεθνικούς ιδιαίτερα ομίλους υπάρχει μια τελείως διαφορετική φορολογική εταιρική κουλτούρα, που οποιαδήποτε παρέκκληση από τη συμμόρφωση στις ελεγκτικές και φορολογικές αρχές που ισχύουν στον τόπο εγκατάστασης, εν προκειμένου στην Ελλάδα, είτε η θελημένη είτε αθέλητη, θα μπορούσε να σημάνει και την απώλεια της θέσης του υψηλόβαθμου συνήθους τελέχους που είναι υποφορτισμένο με το έργο αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά εδώ με τον κύριο Χάρη Αναστασιάδη, ιστορικό ελεγκτή φοροτεχνικό, θα συνεχίσουμε την κουβέντα μας για να δούμε τι περιμένει καταρχήν από τον προεπλογισμό που κατήθεσε σήμερα το απόγευμα από τον κύριο Λογοσκούφη, και βέβαια να μάθουμε από έναν άνθρωπο που ξέρει, έναν γνώστη της αγοράς, γιατί τελικά δεν γίνονται επενδύσεις από μεγάλες επιχειρήσεις στην Ελλάδα και γιατί ακριβώς δεν είναι ευνοϊκό το φορολογικό περιβάλλον όπως πολλοί λένε. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Κεντρικά γραφεία του καναλιού μας στο Νέο Ψυχικό με τον εσωτερικό ελεγκτή φοροτεχνικό σύμβουλο της Alpha Tax Auditors and Consultants, τον κύριο Χάρη
Αναστασιάδη. Κύριε Αναστασιάδη, την Πέμπτη έχετε το 4ο ετήσιο φορολογικό συνέδριο με θέμα η ευφυής φορολογική πολιτική και το συγκριτικό της πλεονέκτημα. Ο μιλητής θα είναι και ο κύριος Μπέζας στο κλείσιμο του συνεδρίου. Στο πρώτο μέρος της συνέντευξής μας μιλήσαμε, σας ρώτησα για τη φορολογική πολιτική των επιχειρήσεων. Να κάνουμε τώρα μια στάση στο σημερινό νομοσχέδιο, μάλλον στον προπολογισμό που καταθέτει ο κύριος Αλογοσκούφης 6 ώρα το απόγευμα στη Βουλή στον κύριο Σιούφα. Την εκτίμησή σας θέλω, σαν άνθρωπος της αγοράς, σαν ένας τεχνοκράτης, τι περιμένετε να ακούσετε, ποιες είναι οι πληροφορίες που έχετε, για να πάμε μετά να δούμε το μεγάλο θέμα των επενδύσεων στην Ελλάδα, γιατί τελικά δεν είναι τόσο φιλικό το φορολογικό περιβάλλον για τους ξένους επενδυτές στη χώρα μας. Πολύ ωραία. Όσον αφορά την κατάθεση λοιπόν του προϋπολογισμού σήμερα το απόγευμα πράγματι, και με βάση και την περιραίουσα ατμόσφαιρα όπως αυτή έχει καταγραφεί και στον ημερήσιο τύπο, θα έλεγε κανείς ότι μπορεί να περιμένει μια σειρά από αλλαγές και παρεμβάσεις σε αρκετά επίπεδα φορολογιών, με στόχο φυσικά την επίτευξη των στόχων που θέτει ο προϋπολογισμός, οι οποίοι μιλούν για έναν περιορισμό του δημοσιονομικού ελλείμματος σε ένα επίπεδο της τάξης του 1,6% του ΑΕΠ, ένας στόχος ο οποίος χρειάζεται πραγματικά συλλογή δράσεων για να επιτευχθεί. Σε μια πρώτη λοιπόν έτσι προσέγγιση θα μπορούσε να κανείς ότι περιμένουμε την ενοποίηση των φόρων στα καύσιμα, με στόχο να επιχειρηθεί η πάταξη της φοροδιαφυγής, της διαπιστωμένης φοροδιαφυγής στον κλάδο αυτό, και με εισπρακτικό στόχο να εισρεύσουν στα κρατικά ταμεία περίπου το 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ. Επίσης, θα πρέπει να περιμένουμε την υλοποίηση της κυβερνητικής εξαγγελίας για την ενοποίηση των φόρων επί των ακινήτων όσον αφορά τις μεταβιβάσεις και τις κληρονομίες χρονικές παροχές, με στόχο και πάλι την απόδοση, φοροδοτική απόδοση από το μέτρο αυτό της τάξης των 650 εκατομμυρίων ευρώ περίπου. Επίσης, και θα επανέλθουμε σε κάτι που δείξαμε και πρωτήτερα, δεν θα πρέπει να αποκλείσουμε την αύξηση του φορολογικού συντελεστή προκαταβολής φόρου από το 65% στο 80%, ενδεχομένως και παραπάνω για κάποιες κατηγορίες επιχειρήσεων. Βέβαια, όλα αυτά θα τα δούμε να υλοποιούνται μέσα από το προσδοκόμενο προς κατάθεση τον μήνα Δεκέμβριο φορολογικό νομοσχέδιο, και έτσι ίσως είναι και λίγο επισφαλές να προδικάσουμε το τι ακριβώς το νομοσχέδιο αυτό θα περιλάβει. Πάντως είναι δύσκολος προπολογισμός, καθώς μην ξεχνάμε ότι και οι εκλογές οι πρόορες που έγιναν στις 16 Σεπτεμβρίου από τον Πρωθυπουργό τον κύριο Καραμανλή έγιναν για το θέμα του προπολογισμού, έτσι. Σίγουρα. Με $1, σας διακόπτω, συγγνώμη, ένα πετρέλαιο μάλλον σε υψηλά, ιστορικά υψηλά, €1 το οποίο συνεχώς ανεβαίνει, με μια εικόνα γενικά στις διεθνείς αγορές η οποία δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Ακριβώς θα έλεγε ότι η γενικότερη οικονομική συγκυρία, η διεθνή συγκυρία δεν βοηθάει ιδιαίτερα τους στόχους οι οποίοι τίθενται από τον προϋπολογισμό. Βέβαια, η άνοδος του ευρώ έναντι του δολαρίου αντισταθμίζει μερικώς το ράλι, την κούρσα του πετρελαίου σε δυσθεώρητα ύψη. Εκτός μην αλλάξουν μετά τη μέτρηση του πετρελαίου σε ευρώ που θέλουν οι χώρες της Σαουδικής Αραβίας. Εκεί θα έχουμε πρόβλημα μεγάλο. Αυτό σίγουρα θα ήταν κάτι απευκταίο για όλες τις ευρωπαϊκές οικονομίες και όλες τις οικονομίες οι οποίες είναι δομημένες πάνω στο νόμισμα του ευρώ. Μια όμως και μιλούμε για φορολογικά μέτρα, θα ήθελα να κάνω μια σύντομη, αν μου επιτρέπετε, αναφορά και στο πρόσφατο νομοσχέδιο για την πάταξη της φοροδιαφυγής και άλλες διατάξεις, όπου πρόκειται για ένα νομοθέτημα που κατά την άποψή μας κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση. Θα λέγαμε ότι η προβλεπόμενη σύσταση Εθνικού Συμβουλίου για την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής ενσωματώνει μια κοινά κρατούσα αντίληψη ότι θα πρέπει οι παραγωγικές τάξεις, μέσα από τη σωρευμένη γνώση και εμπειρία που έχουν για τα τεκτενόμενα τα φορολογικά στη χώρα μας, μέσα από τα πλαίσια ενός θεσμοθετημένου οργάνου, να συνδράμουν σε αυτή την εθνική πραγματικά προσπάθεια για την πάταξη της φοροδιαφυγής. Μόνο μια επιφύλαξη ως προς τη συγκρότηση του συγκεκριμένου οργάνου έχουμε, το ότι είναι πολυπληθές, συγκεντρώνει πάνω από 20 παραγωγικούς φορείς μέσα στους κόλπους του και επομένως θα ευχθούμε να είναι πράγματι αποτελεσματικό. Μάλιστα. Επίσης, αν μπορώ να συνεχίσω, θα αποτιμήσουμε θετικά και τις διατάξεις για την φορολογική συμμόρφωση, οι οποίες εισάγονται για πρώτη φορά όσον αφορά νεοσύστατες επιχειρήσεις, και εδώ θα εκτιμήσουμε ως θετικό το ότι το κράτος αποφασίζει να παίξει καταρχήν μέσα από τη φορολογική πολιτική του έναν ρόλο συμβουλευτικό στις νέες επιχειρήσεις και όχι κατασταλτικό. Μία μικρή όμως επιφύλαξη θα διατηρήσουμε όσον αφορά το συγκεκριμένο νομοσχέδιο στα κίνητρα που θεσπίζει για την αποκάλυψη της παραβατικής συμπεριφοράς. Και εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ο ρόλος και η λειτουργία αυτού του μέτρου θα πρέπει να είναι πάρα πολύ ευδιάκριτος και σαφής, γιατί εγκυμονεί κάποιες παρενέργειες αν δεν είναι απολύτως ευκρινής και αντίθετα είναι ελεγχόμενες οι δράσεις των καταγγελόντων. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση, και νομίζω ότι έχει τώρα και ιδιαίτερο ενδιαφέρον και για τις ελληνικές επιχειρήσεις εισηγμένες, οι οποίες το κανάλι μας παρακολουθεί από πάρα πολύ κοντά. Γιατί τελικά, κύριε Αναστασιάδη, δεν έρχονται ξένες επενδύσεις στην Ελλάδα? Είναι ένα ερώτημα το οποίο θέτω πάντως στους καλεσμένους μου εδώ όταν έρχονται στο SBC. Είτε είναι επιχειρηματίες, είτε είναι τεχνοκράτες όπως εσείς, φοροτεχνικοί, είτε είναι άνθρωποι γενικά της οικονομίας. Τι είναι αυτό που τους αποτρέπει και επιλέγουν άλλες χώρες, είτε είναι η Τουρκία, είτε είναι άλλες χώρες των Βαλκανίων,
και δεν επιλέγουν τη χώρα μας. Με αποτέλεσμα ακόμη και σήμερα να ακούμε και από τους ίδιους Έλληνες επιχειρηματίες να λένε ότι αν δεν είχα, ας πούμε, το συναισθηματικό δέσιμο ότι τρώνε ψωμί από μένα, το λέω κάπως λαϊκά, 200 οικογένειες, θα μπορούσα να κάνω την έδρα μου στο Λονδίνο, στο Βερολίνο, στο Παρίσι, στις Βρυξέλλες και να έχω το κεφάλι μου ήσυχο και να μην έχω κάθε χρόνο αυτή την αλλαγή στο φοροτεχνικό περιβάλλον. Κύριε Ντόκα, η αλήθεια είναι ότι με βάση και όσα ίσως στην πρώτη ενότητα της συζήτησής μας μπορέσαμε και θίξαμε, έχουμε περιγράψει έτσι, επισκοπικά κάποιες αιτίες που πραγματικά αποτελούν αντικίνητρα για την φορολογική εγκατάσταση, για την επιλογή μάλλον ενός ομίλου μιας ξένης επιχείρησης να εγκατασταθεί στην Ελλάδα. Δεν θα πρέπει να αμελήσουμε έναν οξύ πραγματικά φορολογικό ανταγωνισμό, ο οποίος αναπτύσσεται ιδιαίτερα στην περιοχή των Βαλκανίων. Να πούμε έτσι επιγραμματικά ότι περιβαλλόμεθα από χώρες που ο εταιρικός φορολογικός συντελεστής κινείται στο 10, στο 12, 15%. Με μια ταυτόχρονη σαφή πολιτική προσέλκυσης ξένων επενδύσεων. Βέβαια, δεν θα πρέπει να παραγνωρίσουμε ότι και στη χώρα μας έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια κάποια θετικά βήματα όσον αφορά την απόπειρα προσέλκυσης ξένων επενδύσεων, όπως ο νόμος 3427 του 2005 για την εγκατάσταση διοικητικών κέντρων ξένων ομίλων στην Ελλάδα, ιδιαίτερα ομίλων που έχουν τυχόν στόχευση επέκτασης στις αγορές των Βαλκανίων. Ο αναπτυξιακός νόμος, ο οποίος βέβαια με κάποια ίσως έτσι υστερημένη ανάπτυξη των εγκυκλίων για την εφαρμογή του δίνει κάποια ουσιαστικά κίνητρα για μεγάλες επενδύσεις, επενδύσεις βεληνικούς σε τομείς όπως η ενέργεια, οι υποδομές, ο τουρισμός, οι μεταφορές. Τομείς δηλαδή που η χώρα μας θα μπορούσε να αποτελέσει έναν κόμβο και να έχει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με περιβάλλουσες οικονομίες. Σίγουρα όμως πρέπει και μπορούν να γίνουν πάρα πολλά και είμαστε ίσως αρκετά πίσω όσον αφορά τη διαμόρφωση ενός σαφούς πλαισίου για την προσέλκυση των επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Επιγραμματικά να πει κανείς ότι σε επίπεδο φορολογικής διαδικασίας είναι αυτονόητη πλέον μια απλούστευση αλλά και μια διαχρονική σταθερότητα του φορολογικού πλαισίου δράσης των επιχειρήσεων. Δεν μπορούμε να έχουμε νομοθετήματα τα οποία εισάγουν κάτι το οποίο μέσα σε 1 ή 2 χρόνια θα αναιρεθεί υπό το βάρος ίσως κάποιων δημοσιονομικών επιταγών. Ένα άλλο σημείο το οποίο δεν έχει ληφθεί ίσως σοβαρά υπόψη, αλλά που λειτουργεί αποτρεπτικά, είναι η ταχύτερη διεκπεραίωση των φορολογικών διαφορών που γεννώνται. Είναι γνωστό ότι στην Ελλάδα σύρονται φορολογικές διαφορές στα φορολογικά δικαστήρια για σειρά ετών, ίσως και δεκαετίες. Ενώ σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως στην Αγγλία, δεν υπάρχουν πάνω από 20-30 εκκρεμούσες υποθέσεις. Στην Ελλάδα μπορούμε να μιλάμε για πάνω από 6.500 με 7.000 χρονίζουσες υποθέσεις στα φορολογικά δικαστήρια. Και βέβαια, για να κλείσουμε ίσως και με αυτή την επισήμανση, θα πρέπει το φορολογικό μας σύστημα να καταστεί προσαρμοστικό, να μπορέσει να ενταχθεί στα πλαίσια του άτυπου φορολογικού ανταγωνισμού που αναπτύσσεται στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έτσι με τη συνδρομή γενικότερων παρεμβάσεων και απλοποιήσεων στον ευρύτερο διοικητικό μηχανισμό, όπου πλέον απαιτείται να υπάρξει μια συγκέντρωση των διοικητικών διαδικασιών για την άδεια ίδρυσης και εγκατάστασης μιας ξένης επιχείρησης στην Ελλάδα, το όλο περιβάλλον να καταστεί πιο φιλικό και η Ελλάδα να αποτελέσει πραγματικά έναν πόλο έλξης ξένων μεγάλων επενδύσεων. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε μέχρι το SBC, κύριε Αναστασιάδη. Να ευχηθώ ό,τι καλύτερο για τα αποτελέσματα του συνεδρίου. Την Πέμπτη, να θυμίσουμε κυρίες και κύριοι, στη Μεγάλη Βρετανία, το 4ο ετήσιο φορολογικό συνέδριο. Βέβαια, όπως μου είπε ο κύριος Αναστασιάδης, το διάλειμμα είναι υψηλού επίπεδο το συνέδριο. Βέβαια, αν κάποιος έχει τη διάθεση, νομίζω θα μπορέσει να το παρακολουθήσει. Θα είναι χαρά μας ιδιαίτερη. Και εύχομαι ό,τι καλύτερο και βέβαια να σας έχουμε και πάλι κάποια στιγμή στο μέλλον για να μας δώσετε με τα φώτα σας και να μας εξηγήσετε πράγματα τα οποία εμείς, ξέρετε, τώρα τα βλέπουμε λίγο από μία άλλη όψη, αλλά νομίζω είναι, θα έλεγα, το οξυγόνο κάθε επιχείρηση στο θέμα το φοροτεχνικό. Μεγάλη χαρά, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ εγώ.